12 Μαρτίου 1854. Η συνθήκη της Κωνσταντινούπολης που υπογράφθηκε μεταξύ της Μεγάλης Βρετανίας, της Γαλλίας και της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Από την εποχή των Ναπολεόντιων πολέμων οι δυτικές δυνάμεις είχαν εξουσιοδοτήσει τη Ρωσία, μέσω της Ιεράς Συμμαχίας, να δράσει σαν χωροφύλακα σε όλη την Ανατολική Ευρώπη και να καταπνίγει διάφορα επαναστατικά κινήματα που υπονόμευαν τη σταθερότητα των υπαρχουσών αυτοκρατοριών. Η αλλαγή του σκηνικού αυτού ξεκίνησε το 1851. Τότε ο πρόεδρος της Γαλλίας και κατοπινός αυτοκράτορας Ναπολέων ο Τρίτος απέτησε από τον Σουλτάνο Αμπντούλ Μετζή τον Πρώτον να αναγνωρίσει τη Γαλλία ως τη μόνη επικυρίαρχη δύναμη των Αγίων Τόπων. Κατά αυτόν τον τρόπο το Παρίσι θέλησε να δημιουργήσει μια νέα ζώνη επιρροής του, που θα απλωνόταν στη Μέση Ανατολή σαν αντιστάθμισμα στη ρωσική που είχε εδραιωθεί στην Ανατολική Ευρώπη. Ουσιαστικά η Γαλλία επεδίωκε να καταστεί το αντίπαλο δέος της Ρωσίας και να αναδειχθεί στην προστάτηδα δύναμη των Ρωμαιοκαθολικών υπηκόων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Μάλιστα αυτή η εξέλιξη ήταν και η αιτία να αποδυναμωθεί πλήρως το Γαλλικό κόμμα στην Ελλάδα, αφού πλέον η ελληνορθόδοξη διαχείριση των σπουδαιότερων μνημείων της χριστιανοσύνης κινδύνευε να περάσει στα χέρια των Ρωμαιοκαθολικών. Η εκβιαστική ανακήρυξη των Γάλλων σε προστάτες των Ρωμαιοκαθολικών προκάλεσε την αντίστοιχη αντίδραση των Ρώσων. Αυτοί με τη σειρά τους εκβίασαν τον Σουλτάνο να ανακηρύξει τον Τσάρο προστάτη των χριστιανών υπηκόων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Ταυτόχρονα τσαρικά στρατεύματα άρχισαν να αναπτύσσονται κατά μήκος του ποταμού Δούναβη που αποτελούσε το σύνορο μεταξύ της Ρωσίας και των ευρωπαϊκών εδαφών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Η νέα απέτηση των Ρώσων ήταν να αποκτήσουν παρόμοια προνόμια με τους Γάλλους επί των Ορθοδόξων Χριστιανών στους Άγιους Τόπους. Κάτι τέτοιο όμως θα σήμαινε πως το Οικουμενικό Πατριαρχείο θα περνούσε στο ρωσικό έλεγχο, εφόσον το φανάρι ήταν ο έως τούδε ανώτατος εκκλησιαστικός διαχειριστής των Αγίων Τόπων και φυσικά το σημείο αναφοράς όλων των Ορθοδόξων Χριστιανών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Οι Βρετανοί είχαν αντιρρήσεις επ' αυτού και οι Γάλλοι ήταν κάθετα αρνητικοί σε μια τέτοια εξέλιξη, γι' αυτό κινήθηκαν άμεσα και απειλητικά προς την Οθωμανική Αυτοκρατορία, στέλνοντας πολεμικά πλοία στα στενά. Τελικά οι Ρώσοι κέρδισαν από το Σουλτάνο την ανακήρυξή του σε προστάτες των χριστιανών της Μολδαβίας και της Βλαχίας, που ήταν αυτόνομες ηγεμονίες υπό την επικυριαρχία του Σουλτάνου. Ο ρωσικός σκοπός εν μέρει επιτεύχθηκε, δηλαδή ο Τσάρος είχε την αφορμή να κηρύξει τον πόλεμο στην Οθωμανική Αυτοκρατορία προφασιζόμενος στην ενδεχόμενη απειλή των τοπικών χριστιανικών πληθυσμών. Τελικά στις 3 Ιουλίου του 1853 τα τσαρικά στρατεύματα κατέλαβαν τη Μολδαβία και τη Βλαχία με πρόσχημα τον κίνδυνο των Ορθοδόξων από τις Οθωμανικές παροχές προς τους Γάλλους στους Άγιους Τόπους. Ο Τσάρος ήταν σχεδόν σίγουρος πως η γειτονική Αυστρία δεν θα αντιδρούσε, αφού ρωσικά στρατεύματα είχαν συνεισφέρει στην κατάπνιξη της Ουγγρικής Επανάστασης το 1848. Όμως η Μεγάλη Βρετανία αντέδρασε άμεσα, στέλνοντας ισχυρό στόλο στη Μαύρη Θάλασσα, ο οποίος ενώθηκε με τον αντίστοιχο Γαλλικό. Το Λονδίνο σε καμία περίπτωση δεν επιθυμούσε την έξοδο των Ρώσων στη Μεσόγειο, διότι με αυτόν τον τρόπο θα απειλούνταν όλες οι εμπορικές του οδοί από τη Μέση Ανατολή προς την Ασιατική ενδοχώρα. Ακολούθως, μετά από τις ανεπιτυχείς προσπάθειες των Ρώσων και των Αυστριακών για διπλωματική επίλυση της κρίσης, ο Σουλτάνος κήρυξε τον πόλεμο στη Ρωσία στις 4 Οκτωβρίου του 1853. Η σύραξη αυτή θα έμενε στην ιστορία ως κρημαϊκός πόλεμος. Στην ξηρά τα Οθωμανικά στρατεύματα κατάφεραν ορισμένες νίκες στην περιοχή του Δούναβη, καθώς στο μέτωπο του Καυκάσου κράτησαν τις θέσεις τους. Στον καταθάλασσα αγώνα, όμως, ο τσαρικός στόλος κατανίκησε τον Οθωμανικό στην ναυμαχία της Συνόπης στις 30 Νοεμβρίου του 1853. Η καταστροφή της Οθωμανικής ναυτικής μοίρας αποτέλεσε το πρόσχημα για τους Βρετανούς και τους Γάλλους να κηρύξουν τον πόλεμο ενάντια στη Ρωσία στο πλευρό της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Όταν έφτασε η παραπάνω είδηση στην Αθήνα, πλήθος κόσμου ξεχύθηκε στους δρόμους πανηγυρίζοντας και φωνάζοντας το σύνθημα «Και του χρόνου στην πόλη». Μάλιστα ανήμερα της εορτής του Αγίου Νικολάου, στις 6 Δεκεμβρίου πραγματοποιήθηκαν πανηγυρικές συγκεντρώσεις σε όλες τις μεγάλες πόλεις της Ελλάδας, όπου οι συγκεντρωμένοι κρατούσαν άνθος-στολισμένες εικόνες του Τσάρου Νικολάου του Πρώτου. Ενώ ο εθνικός ευεργέτης από την Οδυσσό Γρηγόριος Μαρασλής παρέδωσε $500.000 ρούβλια στον Τσάρο με σκοπό την ανακαίνιση της Αγίας Σοφίας, όταν οι Ρώσοι θα κυρίευαν την Κωνσταντινούπολη. Ταυτόχρονα συγκροτήθηκε ένα εθελοντικό στρατιωτικό σώμα από τους απανταχού Έλληνες, το οποίο ονομάστηκε Ελληνική Λεγεώνα του Αυτοκράτορα Νικολάου του Πρώτου και που συμμετείχε σε στρατιωτικές επιχειρήσεις στο μέτωπο του Δούναβη και της Κριμαίας από τις αρχές του 1854 έως το τέλος του πολέμου το 1856.
Στις αρχές του 1854 το Λονδίνο και το Παρίσι απαιτούσαν επιμόνως την απόσυρση των ρωσικών στρατευμάτων από τις παραδουνάβιες ηγεμονίες, αλλά ο Τσάρος φαινόταν αδιάλακτος, αφού είχε κερδίσει την ουδετερότητα της Βιέννης, ή τουλάχιστον έτσι νόμιζε. Όμως, όταν η Αυστρία ήρε τις διαβεβαιώσεις της περί ουδετερότητας, διαβλέποντας ότι κινδύνευαν οι ανατολικές επαρχίες της αυτοκρατορίας της από τη ρωσική επιθετικότητα, τα ρωσικά στρατεύματα αποχώρησαν από τα κατακτημένα εδάφη. Τότε αυτά καταλήφθηκαν αμέσως από τις αυστριακές δυνάμεις, όπου παρέμειναν έως το τέλος του πολέμου. Ουσιαστικά η Ρωσία είχε ικανοποιήσει τα αιτήματα των δυτικών δυνάμεων, όταν απέσυρε το στρατό της από τις παραδουνάβιες ηγεμονίες, οπότε εξέλιπε και η αιτία για τη συνέχιση του πολέμου. Ωστόσο οι Δυτικοί συνέχισαν τις εχθροπραξίες, θέλοντας να περιορίσουν τη ρωσική επεκτατική πολιτική. Έτσι οι Αγγλογάλοι κατέθεσαν μία σειρά αιτημάτων τους στον Τσάρο, ζητώντας μεταξύ άλλων να πάψει να χαρακτηρίζεται σαν προστάτης των χριστιανών υπηκόων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και να επιτραπεί ο ελεύθερος διάπλους του Δούναβη για όλα τα πλοία. Η Ρωσία δεν έκανε δεκτά τα αιτήματα των Δυτικών, οπότε ο πόλεμος της Κριμαίας πέρασε στη δεύτερη και πιο βίαιη φάση του. 5 μήνες μετά από το ξεκίνημα των εχθροπραξιών, στις 12 Μαρτίου 1854 οι αντιπρόσωποι της Μεγάλης Βρετανίας και της Γαλλίας υπέγραψαν μία συμφωνία με τον Σουλτάνο στην Κωνσταντινούπολη. Στο προήμιο της συνθήκης αυτής τονιζόταν ότι τα συμβαλόμενα μέρη είναι πεπισμένα πως η ύπαρξη της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας είναι αναπόφευκτα αναγκαία για τη διατήρηση του ισοζυγίου ισχύως μεταξύ των κρατών της Ευρώπης. Σε αντάλλαγμα αυτής της αναγνώρισης, ο Σουλτάνος παραχώρησε ισονομία μεταξύ όλων των υπηκόων του ανεξαρτήτως του θρησκεύματός τους. Ως εκ τούτου καταργήθηκαν ο κεφαλικός φόρος και ο φόρος ζωής και ύπαρξης. Συνάμα δόθηκε η δυνατότητα εισόδου όλων των υπηκόων στα ανώτερα κρατικά αξιώματα και η ανέλυξή τους στα ανώτατα κυβερνητικά κλιμάκια. Επιπλέον, τότε επιτράπηκε και η ίδρυση μεικτών δικαστηρίων, αποτελούμενων από διαφορετικής καταγωγής και διαφορετικού θρησκεύματος δικαστές. Ο Σουλτάνος υποχρεώθηκε να εκδώσει ένα ιερό διάταγμα, σύμφωνα με το οποίο οι Ισλαμιστές υπήκοοι του έπρεπε να αντιμετωπίζουν τους χριστιανούς υπηκόους τους αναδέλφια τους και να μην προβαίνουν σε ενέργειες εναντίον τους. Η συνθήκη αυτή, σε συνάρτηση με άλλα γεγονότα που ακολούθησαν και τη μεταρρυθμιστική πολιτική του Σουλτάνου Αμπντούλ Μετζίτ του πρώτου, οδήγησαν στην υπογραφή του Χάτι Χουμαγιούν το 1856. Ουσιαστικά επρόκειτο για ένα διάταγμα που προστάτευε τα δικαιώματα των θρησκευτικών μειονοτήτων της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και κυρίως των Ελλήνων, των Αρμενίων και των Εβραίων. Χάρη αυτού του διατάγματος, που αποτέλεσε προϊόν της συνθήκης του 1854, οι Έλληνες της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας σημείωσαν σημαντική ανάπτυξη στο εμπόριο και στα γράμματα, με μαζική αύξηση των πλειοκτητών και των εκπαιδευτηρίων αντίστοιχα. Ωστόσο, η εφαρμογή του Χάτι Χουμαγιούν δεν ήταν άμεση και καθολική. Οι σχετικές διατάξεις εφαρμόστηκαν πλήρως μετά από δεκαετίες και μετά από την έλευση άλλων σπουδαίων γεγονότων, όπως ήταν η Κρητική Επανάσταση του 1866. Ακόμη και τότε όμως η παραβίαση των δικαιωμάτων εκ μέρους των Οθωμανών ήταν συστηματική. Η ουσιαστικά θετική πλευρά αυτής της συνθήκης ήταν ότι πλέον τόσο οι Έλληνες υπήκοοι της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, όσο και το ελληνικό κράτος είχαν το νομικό πάτημα να διεκδικήσουν το δίκαιό τους στη διεθνή κοινότητα, όντας πλέον ο Σουλτάνος υπόλογος στους Δυτικούς, εάν δεν σεβόταν τη συμφωνία. Κάτι τέτοιο θα ήταν αυτοκαταστροφικό για τον ίδιο, αφού γνώριζε πως μόνο με την υποστήριξη των Δυτικών και ιδίως της Μεγάλης Βρετανίας θα μπορούσε να αντισταθεί στα επιθετικά σχέδια των Ρώσων. Συμπερασματικά, οι Ρώσοι πάντα χρησιμοποιούσαν το όχημα της θρησκείας για την ικανοποίηση των εθνικών επιδιώξεών τους, μη διστάζοντας να προδίδουν τους υποστηριχτές τους, όταν αυτά κινδύνευαν ή ικανοποιούνταν. Οι Δυτικοί ήταν οι πλέον πραγματιστές, που ανοιχτά και όχι υπό το μανδύα συναισθηματικών επιρροών διεκδικούσαν τα δικά τους εθνικά συμφέροντα και που συνάμα προσπαθούσαν έμεσα να αποδυναμώσουν τον αντίπαλό τους ευεργετώντας τρίτους. Η παρικμασμένη Οθωμανική Αυτοκρατορία, όπως και η σύγχρονη Τουρκία, εκμεταλλευόταν τις συγκυρίες και τη σπουδαία γεωγραφική της θέση, προβάλλοντας σε αυτόν σαν το μοναδικό ισχυρό ανάχωμα στη ρωσική επεκτατική πολιτική, όπως και σήμερα στον Ισλαμικό φονταμενταλισμό. Τέλος, οι Έλληνες εύκολα παρασύρονταν από τα θρησκευτικά τους συναισθήματα, νομίζοντας ότι όλοι οι ομόδοξοι τους ήταν και σύμμαχοί τους, ενώ ο βασικός άξονας της εξωτερικής πολιτικής τους θα έπρεπε να ήταν η παρουσίαση της Ελλάδας σαν την εναλλακτική δύναμη που θα μπορούσε να υποκαταστήσει σε δυναμική και όχι χωροταξικά την Οθωμανική Αυτοκρατορία.
Η συμμετοχή των Ελλήνων στο πλευρό της Ρωσίας κατά τον πόλεμο της Κριμαίας ήταν και η βασική αιτία που έκτοτε οι Δυτικοευρωπαίοι αντιμετώπισαν την Ελλάδα εχθρικά για τις επόμενες τουλάχιστον 2 δεκαετίες, θεωρώντας τη φιλορωσική χώρα. Η λανθασμένη αυτή άποψη, που μόνο ωφέλη δεν απέφερε στη χώρα, επιτάθηκε με το γάμο του βασιλιά των Ελλήνων Γεωργίου του Πρώτου με τη Ρωσίδα πριγκίπισσα Όλγα το 1867.